Είμαι η Λαμπρινή Γιαννανικολού και είμαι υποψήφια δήμαρχος με τη Λαϊκή Συσπήρωση Λιβαδιάς για το Δήμο Λεβαδέων. Στις εκλογές της 8 Οκτώβρη ερχόμαστε αντιμέτωποι με ένα μεγάλο δίλημμα. Θα συνεχίσει η διοίκηση του Δήμου να βρίσκεται στα χέρια των ίδιων γνωστών πια συντηρητικών δυνάμεων που εκπροσωπούν οι δύο άλλες παρατάξεις που διεκδικούν το Δήμο, ή θα αποφασίσουμε να βάλουμε σε προτεραιότητα τις ανάγκες της μεγάλης πλειοψηφίας των κατοίκων της Λιβαδιάς? Θα συνεχίσουμε να έχουμε ένα Δήμο φοροεισπράκτορα, υποτελικό του κεντρικού κράτους και της κυβέρνησης, έρμεο των πολιτικών που συρρυκνώνουν τους Δήμους, αφανίζουν τις τοπικές κοινότητες και καταστρέφουν τη φύση και τα μνημεία μας? Ή θα ξεκινήσουμε μια πορεία ανάπτυξης με έργα και υπηρεσίες που θα δώσουν ανάσα στην καθημερινότητά μας? Μια πορεία υλοποίησης έργων για την προστασία μας από φυσικές καταστροφές, για την προστασία του περιβάλλοντος, για την ανάδειξη του τόπου και της ιστορίας του, αλλά και για τη διεκδίκηση των μνημείων μας. Η Λαϊκή Συσπήρωση Λιβαδιάς θέτει στο επίκεντρο του προγραμματός της τα προβλήματα των πολιτών και προτείνει λύσεις ώστε να έχουμε ένα Δήμο στο πλευρό και στην υπηρεσία του πολίτη. Η προεκλογική μας καμπάνια αναδεικνύει αυτά τα προβλήματα και τις λύσεις, μακριά από προσωπικές κόντρες και αντεγκλήσεις για το ποιος θα διαχειρίζεται, αλλά και θα επωφελείται από τη μίζερη κατάσταση στην οποία μας έχουν καταδικάσει. Μαζί με τους δημότες του διευρυμένου Δήμου Λιβαδιάς κάνουμε τη διαφορά και γεμίζουμε τις κάλπες του Οκτωβρίου με τα γαρίφαλα της Λαϊκής Συσπήρωσης Λιβαδιάς για το μέλλον το δικό μας και των παιδιών μας.